Φτάνουμε στον παράνομο στέκι 21. Λες και το ήξερα. Λες και μας είδα τα ασκηδί. Ανοιχτά είναι, κύριε. Ανοιχτά είναι. Το 12 άτομα θα μπούμε εδώ μέσα. Θα φτάσουμε την τρόπια. Αυτά ρε, με 10 λεπτά παίζει γάμο το σπίτι μου. Στα είχα. Έκανες το λάθος. Αυτό θα γίνει 18. Ένα λεπτό έχει ο άλλος. Αγχωμένος ήρθε. Αυτό μην την πέρασε. Έχει μέσα. Η χασούρα μας είναι... Τρελέ, πώς βγαίνει αυτό. Πώς βγαίνει αυτό. Πάω για σένα. Εδώ ποιος παίρνει, παιδιά. 14. Ανέστη. 22. Ποια είπε ο κύριος. Το μισό μας ευρώ να πάρουμε παρακαλώ. Πήγε από εδώ ρε πούστη. Μισό. Να τα χάσεις μαλάκα, εγώ σε κατεύθυκα 10 ευρώ. Γαμημένη. Μας έφαγες. Μας έφαγες μπαμπέσικα. Από όλα. Εγώ ήρθα με τα χθεσινά τα κερδισμένα τα 7 συν ένα. Δώσε. Δεν το έβλεπε. 9. Πώς βγαίνει αυτό. Γέλες την κάμερα του Ανέστη, τι γελάζει. Πες με τώρα, πες την αλήθεια. 10 ευρώ τον έβαλα μόνο εγώ. Πες με 5 ευρώ πριν γίνει 2 γύρω στο στουκ και μετά στο στουκ άλλα 5 ευρώ. 16 ευρώ. Με ήπιος 16 ευρώ πήρα. Για χιλιάρικα μιλάμε παιδιά, για χιλιάρικα για να γνωρίζουμε, να μην μου παρεξηγήσεις. Αλλά δεν χάλασα 20 άρικα και το έβαλα μέσα. 20 χιλιάρικα, χάλασα εντάξει. Μην το κάνουμε για θέμα. Και να μην δεν είναι γιατί και από χθες με Ένα μισή είπα. Νόμιζα ένα. Α, έχει χύσει και δεν χρειάζεται, κατάλαβα. 1 ευρώ. Στα πόδια σου. Το γεφτά. 16. 15 είναι. Τι 16 γάμο. Με συγχωρείς. Πώς πήγες τε. 3 φύλλα. Ένα σε του φάλου. Του φάλου. Ανακαίνιση στο συνεργείο θα κάνω. Για σένα. 15. Πώς γίνεται. Γιατί είχες. Του ρε πούστη. Το ήταν. 1 ευρώ θα σου. 20 έχει ρε παιδιά. Εσύ είπα εγώ σαν να λέει 19-20. Έχει και αυτός πες. Μέτρο και εσύ ξαβολεύτηκες. Να και έτσι όπως θα μετρήσω 22 1 ευρώ. Μισό. Δικά σου. 5. Είδες. Στο. Καλά κάνεις. Σύχασες. Πω το τραβούσαμε. 52 θα γινώσουν. 12 είχα, 13 στα μάτια. Τι δω, Κι αν πίσω από το χτάρι είχε άσο. δεν σου μπροστά στα μάτια. Τραβούσε αυτός 2. Τίποτα δεν μου 19 θα είχε, 20 θα Εδώ. 10 είχε αυτός κάτω. Μα δεν ήθελα. 13. Δεν είναι 15. 16 γάμο. Μαλάκα όλο ένα πάνω κάτω. Είδες, καταδικασμένο ήσουν. Δεν πειράζει, όλα γίνονται για κάποιο σκοπό. Μόνο η κάμερα ξέρει τι έχει και ο Ιβατζίδης. Εντάξει και είχες άλλο. Πολύ. Δώσε. Όλοι είναι αρματικοί. Δώσε. Για σένα. 12. 15. Όχι, Κάκης. Τρίτη φορά μου ήρθε να πληρώσω τα διαφύλλα. Γιατί δεν παίζεις ρε. 1 ευρώ. Μην με κάνετε να πάω μέχρι την τράπεζα τώρα. Δώσε. Πάνω το φύλλα κατάρθηκε. Δεν με ξέρετε τώρα. Μας έχεις γαμίσει ρε που φτάνετε πας. Έλα ρε μαλάκα όλη την ώρα σου έχεις εκεί παπάδες. 1 ευρώ. Πώς γίνει ένα αυτό. Αφού δεν κέρδισε να το δω να είχαμε γελάει. 1 ευρώ τάσο.
Εδώ. Καταδικασμένος ήμουν 9 πήρα, άμα 13, 15, 19, 20, 15, 19 έχει κύριε. 20. Δώσε ρε. 20. Αν δεν τρέπεσαι, δέστε. Ξεκινισμένο. Μισό να γίνεις, ρε φίλε, είναι 20. Ναι. Μισό ευρώ πάνω. Είχε ρε. Κι εγώ μισό πάνω, μισό. Εγώ μισό πάνω. Έδωσε ένα. Όχι, μισό κάτω. Εγώ λίγο μέσα. Εγώ λέω εδώ. Έδωσε όλο ένα, εγώ με 9 ευρώ κάτω. Εγώ είμαι 35 μισό κάτω. Αγχώθηκε ο Θεός. Ειδήσεις. Αυτό είναι μέσα δεν μετράνε. Και ο Λάμποντα πήρε και σκότη τέχνη από το Τι πήρε ρε μαλάκι. Μας δουλεύεις. Τι πήρες μαλάκι. Δεν άνοιξε έτσι κι αλλιώς. Πάρ' το, για αστεία δεν άνοιξε. Μαλάκα, ναι.